Νύχτες έρχονται και τα παιδιά είναι έξω κι όλο πληθαίνουν οι εποχές μαζί και οι πτώσεις. Για παραμύθια ψεύτικα μένουν στην απέξω. Κοιτάνε στα κρυφά ζωή, άλλο μην τους πληγώσει. Βλέπουν το χρόνο σαν τιμωρία. Όλο φουντώνει η αμαρτία του μυαλού συνουσία. Φυτρώνουν ερωτήματα στου καινού την πορεία. Κοιτώντας μες στα μάτια τους βλέπω την απουσία. Κι ο κόσμος όλος σε μια χαρά και ελπίδα βουτυγμένος κινούνται σαν σκιές. Κι ας μην το θέλουν δηλητήριο, φλέβες σπασμένες. Σπασμένος κόσμος πληρωμένος θάνατος κι οι δαίμονες γελούν. Τους απειλούν μα οι απειλές αυτούς δεν πιάνουν. Αδιαφορία σε μια κοινωνία παραμυθιαστικά. Τώρα ζητάνε μια γωνιά για να πεθάνουν. Σε μια παρέστηση για ένα ψέμα όλα χαθήκαν. Μακρά από βάθια μέσα τους υπάρχει μια ελπίδα. Υπήρξανε πολλοί που ποτέ δεν την νιώσαν. Στα όνειρά τους βλέπουνε μια χαμένη πατρίδα. Κάποιοι ζητήσαν βοήθεια μα αγκάθια τους δώσαν. Ο ήλιος, τα αστέρια, το φεγγάρι. Άλλη μια τσούρα το μυαλό μου έχει πάρει. Εκείνο χαμένο κι εγώ να γράφω κομμάτια. Φτιάχνω με άμμο στο δρόμο τα δικά μου παλάτια. Καράβια που έχουν ναυαγίσει εδώ και χρόνια. Φαντάσματα μου μοιάζουνε που τριγυρνούν αιώνια. Ψυχές βασανισμένες σε κορμιά που τα μισούν. Ψάχνουν διέξοδο και τρόπο για να βγουν. Κι εγώ μες του καπνού τα νέφη χαμένος. Μαστουρωμένος, χωμένος να περιμένω το τέλος. Πήξιδα τρελαμένη σε χαμένη πορεία πηγαίνω. Ονειροβατώντας άλλο πια δεν περιμένω.